Η ζωή μας η πνευματική διέπεται από τρόπους. Είναι πάρα πολλοί τρόποι και κάθε ένας ευχαριστείται ή κατορθώνει για να διώγνει το αντίθετο και τις ενοχλήσεις του αντιθέτου πνεύματος. Μέσα σε όλους τους τρόπους είναι και ένας τρόπος που λέγεται περιφρόνησης. Δηλαδή βλέπεις ότι έρχεται αυτός ο αντίθετος. Τι πρέπει να κάνεις? Θα καθίσεις να στη σφίξει? Χρειάζεται ένας τρόπος. Βλέπεις ότι έρχεται κάποιος, δηλαδή αυτός ο αντίθετος. Το αντίθετο πνεύμα έρχεται να σε σφίξει. Εσύ κάνεις έτσι. Ρίχνεις τα χέρια σου στο Χριστό. Δεν κοιτάζεις, δεν τρομοκρατείσαι, δεν σφίγγεσαι, δεν κάνεις έτσι να το βγάλεις από μέσα σου, αλλά ανοίγεις, κάνεις έτσι. Δηλαδή, τι να πούμε, ενώ έρχεται το αντίθετο, εσύ ανοίγεις τα τσαγκάρας του, ανοίγεις τα χέρια σου στο Χριστό. Πώς ας πούμε το παιδάκι που βλέπει κάποιο θηρίο, κάποιο σκύλο, κάποιο άγριο, έρχεται, μπαμπά, και τρέχει και αγκαλιάζει τον παπά του. Και όταν τον πλησιάζει, δεν φοβείται. Λοιπόν, αυτό είναι ένας τρόπος. Επιποθεί και εκπλήπει η ψυχή στα σαμπλάς του Κυρίου. Λιώνει η ψυχή μου στην αγάπη σου, Χριστέ μου, και τρώσκομαι της εις αγάπης σου.